Γεια σας και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξουμε γιαούρτι. Έχουμε κάνει με τον Μιχαλάκη μου τη βόλτα μας σε φάρμα και έχω πάρει 4 λίτρα γάλα πρόβιο, το οποίο θα χρησιμοποιήσω να κάνω το γιαούρτι, να κάνω την γαλατόπιτα μου και το ριζόγαλο το έχω ήδη σε συνταγή που μπορείτε να το δείτε. Αυτό, φίλες μου και φίλοι μου, είναι πρόβιο γιαούρτι, είναι 2-3 ημερινό και είναι η μαγιά που θα χρησιμοποιήσω για να κάνω το γιαούρτι που θα σας δείξω. Πάντα πρέπει να έχουμε γιαούρτι πρόβιο, όπως θα είναι και το γάλα μας, και αρχίζω. Προηγουμένως, πριν το βάλω στη φωτιά, παρόλο που ο άνθρωπος της φάρμας μου το έδωσε καθαρό, εγώ πήρα το σουρωτήρι μου μαζί με 1 λεπτό ρούχο και ξαναπέρασα το να το καθαρίσω ξανά, να είμαι σίγουρη ότι είναι καθαρό το γάλα. Και τώρα θα το κοχλάσουμε, θα φτάσει στη θερμοκρασία των 85 με 90 βαθμούς Κελσίου. Ναι, όμως θα το ανακατεύουμε συνέχεια για να μην μας κολλήσει. Υπάρχει και η λύση του μπερμαρί, να το βάλεις σε έναν μπερμαρί. Το μπερμαρί να βάλεις μια άλλη κατσαρόλα από κάτω με λίγο νερό και θέλεις να το ανακατώνεις συνέχεια. Μάλιστα, είσαι λίγο πιο άνενιας. Ακριβώς, ότι δεν θα σου κολλήσει. Και όταν θα φτάσει στη θερμοκρασία του βρασμού, θα το φύγεις από την κατσαρόλα και θα το συνεχίσεις πάνω στο μάτι σου χωρίς τον μπερμαρί. Θα το ζεστάνουμε στους 85 με 90 βαθμούς. Έχουμε το θερμόμετρο μας. Αν δεν έχουμε το θερμόμετρο, να το δούμε που θα αφρίσει. Και στους 85 με 90 βαθμούς θα το διατηρήσουμε για περίπου 15 με 20 λεπτά. Και να έχουμε και ποιοτικό γιαούρτι. Μπράβο. Να μην κοφτεί νερό, ξέρεις που είναι έτσι. Ναι, άρα να χάσει αρκετό νερό. Ακριβώς, και να αυξηθεί η πυκνότητα του, να γίνει πιο καλό γιαούρτι. Να κόβεται όμορφα το γιαούρτι. Άμα το δούμε και αφρίσει, θα το σηκώσουμε, θα το φύγουμε από την εστία, να κάτσει ο αφρός του και τη διαδικασία θα την κάνουμε 3 με 4 φορές. Πηγενέλα. Ναι, θα το σηκώνεις, θα το φέρνεις απ' εδώ, να κάθεται κάτω και να το ξαναβάλει. Θα το ανακατεύουμε να μην μας κολλήσει από κάτω. Τα δοχεία μας τα έχουμε πλημμένα, καθαρά, που θα βάλουμε μέσα το γιαούρτι μας. Τώρα έβαλες και τα 4 λίτρα. Ναι, χρησιμοποιήσεις μόνο τα 2 λίτρα. Το άλλο θα το χρησιμοποιήσω για τη γαλατόπιτα και το ριζόγαλο μου. 1 λίτρο για τη γαλατόπιτα και 1 λίτρο για το ριζόγαλο που θα φτιάξω. Πολύ ωραία. Στις συνταγές μου είναι μαγελαδινό. Σήμερα θα κάνουμε με όπως και τη γαλατόπιτα μου θα την κάνω με το πρόβιο. Μάλιστα, αφού βρήκαμε πρόβιο γάλα σήμερα. Ακριβώς. Έχω τη συσκευή που κάνω το γιαούρτι για μικρές ποσότητες. Τούτη διατηρά μια θερμοκρασία, Μιχάλη, και αφήνεις το 10 με 12 ώρες. Αμάνα μου, πολλές ώρες. Έτσι. Μάζερα με 7-8 ώρες μπορεί να μείνει. Αν το κάνουμε τώρα, να το αφήσουμε 7-8 ώρες σκεπασμένο, δεν πρέπει να... εννοείς απλώς για να πήξει, όχι να φάμε 7-8 ώρες να το κάνουμε. Για να πήξει. Για να αφού είπαμε να το βάλουμε εκεί που είναι το συσκευή. Λέω, αν χρειάζεται σε 7-8 ώρες να κάνεις γιαούρτι, ποιος θα το κάνει. Όχι, για να πήξει. Μάλιστα, εντάξει. Και όταν το τοποθετήσεις δεν πρέπει να το μετακινάς. Ναι, αφού θυμάμαι ότι άβεσαι για λίγο το φούρνο και έσβηνες τον και έβαλες τα μέσα. Με κόλλα και θα κάνουμε και έτσι, αλλά θα κάνουμε και με το μηχάνημα. Δεν ξέρουμε πώς είναι η θερμοκρασία του, τώρα να δούμε που έχει φτάσει. Τώρα είναι, κοντεύει τους 80 βαθμούς, 80, πάει στο 80. Πάρεις πίσω, θα πάει άλλο λίγο, να πάει στο 85. Για τούτον η Μαριά που βάλει το περμαρί, για να σίγουρη. Εντάξει, η γυναίκα δυσκολεύεται και λίγο. Είναι 84 χρονών και κάνει γιαούρτι. 82 χρονών και φτιάχνει γιαούρτι ακόμα. Εμπουτσίνι που έμαθα. Το γιαούρτι έμαθες το από τη Μαρία. Ναι, την Μαρία, αγόραζα από την Μαρία. Την Μαρία τη Χαρτούμπαλου. Να είναι καλά. Να είναι καλά. Τα είπε μου, άμα να κάνω, έλα να με βιντεογραφήσεις. Αλλά κάνει το πρωί, τώρα 7 το πρωί. Ναι, που της φέρνουν το γάλα πρωί. Είναι λίγο δύσκολο. Εντάξει, με τις δουλειές μας, να βρεθώ η ώρα 7 το πρωί, δύσκολο. Θα το κάνουμε εμείς. Γιατί έκανα πάρα πολύ. Όταν είχαμε τα παιδιά μας στην εφηβεία, γέμιζε το τραπέζι δοχεία με γιαούρτι. Έπιανα γάλα από την Μαρία, διότι ο άντρας της είχε κοπάδι και μου έδιαν τακτικά. Ήταν και κοντά μου και να το έκανα.
ποτήρι. Τώρα πήρες το γιαούρτι το πρόβιο από την Μαρία που θα χρησιμοποιήσεις ως μαγιά. Μαγιά, ναι. Το γιαούρτι της είναι σίγουρη ότι είναι πρόβιο. Είναι και εξαιρετικό γιαούρτι. Εξαιρετικό γιαούρτι. Πρέπει να έχει και την καλή μαγιά, Μιχάλη μου. Τα συστατικά σου πρέπει να είναι πάντα, το γάλα καλό. Μα για όλες τις συνταγές η πρώτη ύλη είναι το α και το ω. Ακριβώς. Πολύ σημαντική. Ακριβώς. Όσο και να είναι η συνταγή σου σωστή, αν τα υλικά έχουν πρόβλημα, τότε θα βγει το αποτέλεσμα προβληματικό. Αυτό είναι κανόνας, είναι απλή λογική. Γι' αυτό το τονίζουμε πάντα. Ωραία πράγματα. Ότι να δίνουν σημασία στα υλικά οι φίλοι και οι φίλες. Σταματώ εγώ τώρα να τελειώσεις και να συνεχίσουμε. Ανεβαίνει η θερμοκρασία. Ανεβαίνει. Είναι η φάση που πρέπει να το ανακατεύει, να μην σου κολλήσει ή αν δεν θέλεις να σταθείς από πάνω του, σε μπέρ μαρί, μια πιο μεγάλη κατσαρόλα με νερό και η δουλειά μας γίνεται. Εμείς είπαμε να παιδευτούν. Πάει 85. Είμαστε εκεί τώρα, μεταξύ 85-90. Να το αφήσουμε να φρίσει, να μείνεις δαμέ, να δεις που να σηκωστεί. Φέρνουμε το πίσω, έχει αφρίσει. Βέβαια, έπρεπε δεν φύγες από τη φωτιά, ίσα που σε πρόλαβα. Ακριβώς, ξαναστρέφουμε το πίσω, γιατί να ξεχυλήσει. Να το αφρίζει, γρήγορα, Φεύγει, να φύγει. Ωραία. Και χάνει τώρα πολύ νερό. Βέβαια, να χάσει ακριβώς, που βοηθά. Και να έχουμε καλύτερη ποιότητα γιαούρτι. Θα βάλω το τρίτη φορά. Εμπρόβιον, εμπαχή γαλά. Δε. Πάμε πίσω. Κάνουμε το 3-4 φορές. Ξαναβάλω το πίσω. Λίγη ποσότητα μας για τούτο που βράζει και εύκολα, Μιχάλη μου. Άμα είναι χαρτιά μεγάλα, διαφορετικό. Εμάς λίγο, ακριβώς για το σπίτι μας. Για το σπίτι, ναι. Παίρνουμε το πίσω. Κάναμε το 3-4 φορές. Το παραπάνω. Πειράζει. Όχι, μυρίζει ωραία το γάλα. Νομίζω να φύγεις και κανένα ποτήρι. Να φύγω, αφού αρέσκει μου πολλά το γάλα εμένα. Να φύγω, να πιω και εγώ ένα ποτήρι. Εδώ, Μιχάλη. Μάλιστα. Πάλι άφησε. Έλα να κατέβεις στο συνέχεια, να μέσα σου κολλήσει. Να μην κολλήσει. Να τε φύγει το πλήρως και σου φύγει. Και πάμε. Είναι η πέμπτη. Για πέμπτον, Πέμπτη. Να, τι νομίζω είναι η τελευταία φορά. Είναι η φορά. τελευταία, εντάξει. Και θερμόμετρο να μην έχουσει, με αυτή τη διαδικασία είναι εύκολο να κάνουν σπίτι τους γιαούρτι. Αυτή είναι η ιστορία με το βράσιμο. Είναι η δυσκολία δηλαδή. Εντάξει, Μιχάλη μου, μα όλα έχουν την δυσκολία τους. Άμα τον ένα έχει δυσκολία, δεν κάνεις. Το άλλο έχει δυσκολία, δεν είπα ότι τούτο είναι το κομμάτι που θέλει προσοχή. Θέλει την προσοχή να μην μας κολλήσει. Έζησες τώρα, να το σβήσεις. Θα το αφήσουμε να πέσει η θερμοκρασία του στους 45 βαθμούς. Ναι, γύρω στους 45 βαθμούς. Για να πάμε στο επόμενο στάδιο. Ναι, για να του βάλουμε μέσα τη μαγιά, έτσι καυτό να γίνεται. Βέβαια, ναι. Πρέπει να γίνει 45 για να μπορεί να δουλέψει η μαγιά μας που θα βάλουμε μέσα. Το γιαούρτι. Ναι, το 2-3 ημερινό γιαούρτι μας. Άρα θέλει το χρόνο του τώρα. Θέλει το χρόνο του. Μπορείτε. Το βάζω. Και εγώ να το άλλη βάλω. κατσαρόλα με κρύο νερό για να το πέσει βάλω. πιο γρήγορα. Ναι, και εγώ να το βάλω σε άλλη κατσαρόλα πιο με μεγάλη. πιο μεγάλη, με κρύο νερό. Έτσι βοηθά να μην κάνει από πάνω την πέτσα, την τσίπα. Αν το αφήσουμε έτσι πολύ ώρα να ακίνητο να κάνει Την τσίπαν από πάνω, όπως ναι, λέμε. Ακριβώς, όπως το τσιποτό που έχει από πάνω το γιαούρτι. Έτσι θα το βάλουμε σε κρύο νερό. Και όταν πέσει στους 45 βαθμούς, για κάθε λίτρο θα βάλουμε μία κουταλιά γιαούρτι γεμάτη 30 γραμμάρια. Περίπου. Είναι περίπου 30 γραμμάρια. Μάλιστα. 3%. Για να μην αρκούμε, Μιχάλη. Ακόμα εξατμίζεται, α. Ναι, αλλά σε βοηθά το τώρα το εξατμίζεται, γίνεται όλο και πιο παχύρευστο. Το γάλα έπεσε στους 45 βαθμούς Κελσίου και τώρα πήρε στη μαγιά, δηλαδή το παλιό γιαούρτι. Βάζω ακόμα λίγο το κατσαρόλας μου. Ναι, και το διαλύεις. Ναι, θα το διαλύσουμε. Και θα το ρίξουμε στην κατσαρόλα. Μιχάλη, σβήσει το φούρνο. Ήδη έχουμε ανάψει το φούρνο για 10 λεπτά στους 120 βαθμούς. Σβήσει το φούρνο, Μιχάλη μου. Ωραία. Λίγη ώρα. Να το ρίξω εδώ μέσα, διαλυμένο. Θα χτυπήσουμε καλά. Και να διαλυθεί η μαγιά μέσα στο γάλα. Μέσα στο γάλα το 45 βαθμό. Το χλιαρό μας τώρα. Χλιαρό. Θα ανακατευτεί καλά. Και θα πάει στα δοχεία τώρα κατευθείαν. Θα πάει στα δοχεία, ναι.
Πρώτα θα γεμίσεις τα δοχεία της συσκευής. Να βάλω τα μικρά πρώτα. Ναι. Πάρ' τα μικρούθια στη συσκευή σου και το υπόλοιπο στο φούρνο. Έχουμε τα εργαλεία μας. Βάλουμε μέσα, ναι. Πολύ ωραία. Αλλά τώρα γεμίζεις τα δοχεία για την συσκευή. Ναι. Μικρά δοχεία, τέλος πάντων. Ατομικό γιαουρτούι. Ναι. Για τις εγγονές του τα μικρά. Ναι. Και για μας, γιατί όχι. Εντάξει, πάει. Και να μείνει μες στη συσκευή 10 με 12 ώρες. Να τα αφήσεις όλη νύχτα δηλαδή. Να τα αφήσω, ναι. Και μετά θα τα βάλουμε στο ψυγείο για άλλες 4-5 ώρες. Έναν θα φαγωθούν. Μέχρι το μεσημέρι είναι έτοιμα. Τώρα θα την εσκευάσουμε εδώ. Και θα μείνει όλο το βράδυ. Όλο το βράδυ. Έβαλα και σε γυαλίνα πιο μεγάλα. Βάλω το χαρτί το αντικολλητικό να σκευαστούν καλά. Έσβησες στο φούρνο. Έσβησαμε το βέβαια. Τον είχαμε ανάψει για ένα δεκάλεπτο απλώς να ζεσταθεί στους 100-120 βαθμούς. Θα μπει εδώ μέχρι Το πρωί. το πρωί. 8 με 10 ώρες να θέλουμε. Και θα το δούμε αύριο. Ναι. Φίλοι και φίλες, επειδή τώρα είναι Ιανουάριος, είναι κρύο, έχουμε το φούρνο μας ουσιαστικά σβηστό, γιατί η θερμοκρασία την έχουμε στο 0 και έχουμε τη λάμπα απλώς αναμένη για να κρατά ζεστό το χώρο όπου είναι τώρα τα βαζάκια με το γάλα που θα γίνει γιαούρτι. Μετά από 12 ώρες το γιαούρτι μας φαίνεται ωραιότατο, έχει κάνει τη τσίπα του, έχει πήξει. Είναι ωραίο τσιμπούτο. Ρίζει Μιχαλή μου γιαούρτι, αλλά στη στάση του να την πάρει όταν μπει και 4-5 ώρες μέσα στο ψυγείο. Θα τα κλείσουμε με τα κόμματά τους και θα μπουν στο ψυγείο. Να δοκιμάσω όμως ένα, είναι πρόκληση. Για ξινό. Έτσι μ' αρέσει εμένα. Έλα τα αγκαλιά. Εδώ δε. Και ακόμα δεν μπήκε μες στο ψυγείο. Ναι, έχει τη ξινάδα του. Ωραία. Βάζουμε στο ψυγείο και θα τα απολαύσουμε μετά. Μιχάλη σε πιάνει το γιαουρτάκι το μικρό, να το Και δοκιμάσει. ανυπομονώ να θυμηθώ τη γεύση του γιαουρτιού της γιαγιάς μου που είχαν κοπάδι. Έτσι Και μας μου πάει. έκανε γιαούρτι από πρόβιο γάλα. Και αυτό Θα του- ωραιότατο φίλοι μου. Τρώεις γιαούρτι. Αυτό είναι γιαούρτι φίλοι μου. Γιαούρτι, πραγματικό γιαούρτι. Όπως έφτιαχνε η γιαγιά μου στο χωριό που είχαν κοπάδι με πρόβατα. Της υγείας σας. Χαίρομαι. Να το, Δέστε το να το βίντεο δοκιμάσουν, Μιχάλη μου, είναι πολλά ωραίες Δέστε το εμπειρίες. βίντεο μας προσεκτικά. Το βρείτε γιαούρτι πρόβιο. Φτιάξτε αυτό το γιαούρτι και θα μας θυμηθείτε. Θα ξαναμιλήσουμε. Έχουν γίνει εξαιρετικά φίλοι μας. Δέστε. Δέστε. Γιαούρτι. Δεν θέλω να το... Πραγματικό γιαούρτι. Ο Μιχάλης συνεχίζει να τρώει το γιαουρτάκι του. Πρέπει να το κάτι άλλο. Να κόψουμε και τη γαλατόπιτα, Μιχάλη μου. Ναι, να σταματήσω. Άντε. Να κόψουμε. Και συνεχίζεις μετά και τρώεις το με την ησυχία σου. Σε βλέπω να σταματάς φαγωθεί. όμως. Θα το φάω. Σε βλέπω να σταματάς. Αυτή την απόλαυση δεν την αφήνεις. Η σημερινή μας επισκέπτωση στην Κύπρο. Στην περιοχή Ladies Mars.